Εδώ που πατάς είναι οι σεντίνες οι λεγόμενες, οι οποίες αυτές οι σεντίνες βρίσκεις στο μολύβι από κάτω. Ναι, ναι. Κατευθείαν το μολύβι. Που βάλαμε πριν το... Ναι, που λέγαμε πώς θα πάει. Από εδώ τώρα ξεκινάνε τα στραβά που λέμε. Τα στραβά είναι τα κομμάτια που είναι τα πλευρά του σκάφους και χώνονται μέσα στο μολύβι. Όπως είναι αυτά εδώ. Αυτά εδώ. Είναι αντίστοιχο από κάτω. Όλα λύνουν, έτσι. Ναι. Τα πάντα λύνουνε. Τα και αυτά, όλα αυτά, οι και αυτά λύνουνε, όλα λύνουνε. Όλα λύνουνε, γίνονται λιώμενα όλα. Μπορεί να το ξαναδιαλύσεις και να το ξαναφτιάξεις. Ναι, ναι. Το κατάλαβε, χωρίς να κάνεις σπάσιμο και τα αυτά. Τώρα τα καλάμια, τι να σας πω για τα καλάμια. Είναι τα χομπίστικα του σκάφους. Το θέμα είναι ότι εδώ υπάρχει ο νεροχύτης που πάντα σε όλα τα σκάφη πρέπει να υπάρχει και εδώ υπάρχει το ψυγείο που πάντα και εδώ πρέπει να υπάρχει ένα ψυγείο. Και το εικονοστάσι μας βέβαια, οπωσδήποτε. Οι πίνακες μας, τα εικονοστάσι μας και τα λοιπά. Τα όργανά μας και το VHF. Όλα τα σκάφη έχουν ένα όργανο το οποίο δείχνει το βυθό. Το βυθό είναι υποχρεωτικά να το έχει. Και ένα είδος επικοινωνίας. Το VHF, το οποίο αυτό το όργανο της επικοινωνίας λέει μας δείχνει τι δεν μας δείχνει, θα μας δείξει τώρα. Φώναξε, θα του πούμε τώρα να μην ξαναφωνάξει. Τώρα θα φωνάξει. Θα μας δείξει 3,5. Αργεί γιατί έχει πολύ στριδόρια από κάτω. Τι είναι, επειδή έχει καιρό να κουνηθεί? Ναι, έχω καιρό να το κουνήσω. Αυτά. Τώρα οι χώροι, βλέπεις το σκαλοπάτι πως κρατάει το πόδι. Ναι. Είναι το θέμα το ότι το σκαλοπάτι κρατάει το πόδι γιατί είναι κυκλικό. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Γιατί είναι κυκλικό. Και πάντα έχουμε τον πίνακα διεθνών σημάτων μέσα στο σκάφος. Τώρα έχουμε ξεφύγει από τον Καραομαραγό και πήγαμε λίγο στη ναυσιπλοεία. Αλλά όταν θα γίνεις Καραομαραγός και θα θες να φτιάξεις κάτι, φτιάνεις θήκες για να βάλει αυτά που πρέπει να βάλει. Δηλαδή εδώ που είναι τα όργανα εξαρτάται από σένα να του κάνεις το χώρο για να βάλει. Από τον Καραομαραγό εξαρτάται να γίνει ο χώρος για τα όργανα. Για το ψυγείο? Ναι, για όλα. Για το ψυγείο, για τα σιρτάρια, για τα πάντα. Αν ο Καραομαραγός δεν τα κάνει, δεν πετυχαίνει το σκάφος. Κατάλαβε, μπαίνουν παντού Χατζημπούρδου και ο Λουλάς που λέμε. Αλλά πρέπει να το μελετήσει από πριν. Να το μελετήσει ο Καραομαραγός, ο οποίος είναι και μέσα και έξω. Δηλαδή, στο μαδέρι το εξωτερικό, θα μιλήσουμε μετά πώς γίνεται ένα μαδέρι εξωτερικό και με τι τρόπο γίνεται. Αν υπάρχει πίνακα θα σας το γράψω, αν δεν υπάρχει πίνακα θα σας πω ακριβώς πώς γίνεται και θα το καταλάβετε. Πώς μπορεί να αλλάξει ένα μαδέρι που σάπισε και να βάλεις ένα καινούριο απάνω.